Την 67η επέτειο από τότε που η εθνική αντίσταση του λαού μας στην περίοδο της τριπλής φασιστικής κατοχής της πατρίδος μας 1941-1945 πέτυχε μια περίλαμπρη, θριαμβευτική και εξαιρετικά δύσκολη νίκη, την επιχείρηση της ανατείναξης της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Πάντα η νίκη, αν ενωθείτε, πάντα εσάς θα ακολουθεί, γράφει ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός. Ενωμένοι οι Έλληνες γιγάντωσαν τον πόη τους ακόμα μια φορά εναντίον πανίσχυρων εχθρών και έγραψαν με το αίμα τους την ένδοξη σελίδα της εθνικής αντίστασης που οδήγησε στη νίκη. Στάθηκαν αντάξιοι των προγόνων μας. Δημιούργησαν δεύτερο 1821 στα χωριά, στους κάμπους, στα βουνά της Ελλάδος και με το βλέμμα στις Θερμοπύλες μεγαλούργησαν στον Γοργοπόταμο. Δεν ανέχτηκαν την ταπείνωση και τη σκλαβιά. Με ένα όραμα και ένα όνειρο, με φτωχά μέσα, αλλά με δύναμη ψυχής και πάθος, με ορμή και ακίμητη φλόγα, συνοχή, σύμπνοια και πεποίθηση στη νίκη, τραγουδούσαν και πολεμούσαν υπεράνθρωπα, με υπέρτατη αυταπάρνηση και απαράμιλη ανδρεία. Για αυτούς τους Έλληνες, ο Τσόρτσιλ είπε τη γνωστή εποδό. Παλαιότερα λέγαμε ότι οι Έλληνες πάχονται σαν ήρωες. Στο μέλλον θα λέμε οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες. Το 1941 ιδρύεται στην Αθήνα το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, ΕΑΜ, και απλώθηκε σε όλη τη χώρα το μήνυμα για το προσκλητήριο του αγώνα. Στόχος η απελευθέρωση και η ελεύθερη επιλογή της μορφής πολιτεύματος από το λαό. Ταυτόχρονα δημιουργήθηκε και η άλλη πολιτική οργάνωση στο Παρίσι, ο Εθνικός Δημοκρατικός Σύνδεσμος, ΕΔΕΣ, από την Τριανδρία Πλαστήρα Σλίμαν Πυρομάγλου και ανέθεσαν στον στρατηγό Ναπολέοντα Ζέρβα τον σχηματισμό των Εθνικών Ομάδων Ελλήνων Ανταρτών, ΕΟΕΑ, την στρατιωτική δύναμη του ΕΔΕΣ που αποτελούσαν τα μαχόμενα τμήματά του. Στόχος η απελευθέρωση και η εγκαθίδρυση αβασίλευτης δημοκρατίας. Αργότερα εμφανίστηκαν και άλλες πολλές μικρότερες αντιστασιακές οργανώσεις. Η ανάγκη όμως να ξεκινήσει το Αντάρτικο στα βουνά ενάντια στους ξένους επιδρομείς για την απελευθέρωση της πατρίδας δημιούργησε τον Ελληνικό Λαϊκό Απελευθερωτικό Στρατό, ΕΛΑΣ, με ηγέτη τον Θανάση Κλάρα από τη Λαμία, γνωστός με το ψευδόνυμο Άρης Βελουχιώτης. Ο Άρης Βελουχιώτης υπήρξε ο μοναδικός, αυθεντικός εκφραστής του λαϊκού αισθήματος, των πόθων και των ελπίδων του ελληνικού λαού εκείνη την ιστορική στιγμή. Ο αγώνας ξεκίνησε από τα βουνά της Ρούμελης και απλώθηκε σε όλη τη χώρα, στη Θεσσαλία, την Ήπειρο, τη Μακεδονία, το Μοριά, τα νησιά μας. Κορυφαίο όμως γεγονός της ελληνικής εθνικής αντίστασης είναι η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου, τη νύχτα της 25ης προς την 26η Νοεμβρίου 1942. Από τις Ενωμένες Αντιστασιακές Οργανώσεις, του ΕΛΑΣ με αρχηγό τον Άρη Βελουχιώτη και του ΕΔΕΣ με αρχηγό τον στρατηγό Ναπολέοντα Ζέρβα, καθώς επίσης και 12 Άγγλους πυροτεχνουργούς με επικεφαλής τον συνταγματάρχη Έντι Μάγκερς, ο οποίος μετά την ανατείναξη δήλωσε: η επιχείρηση δεν θα γινόταν χωρίς τον Ζέρβα, δεν θα πετύχαινε χωρίς τον Άρη. Η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου ήταν το μεγαλύτερο σαμποτάζ σε όλη τη σκλαβωμένη Ευρώπη. Καθυστέρησε τους Γερμανούς να μεταφέρουν εφόδια στο εκστρατευτικό του σώμα που βρίσκονταν στη Βόρεια Αφρική σε μια κρίσιμη φάση του συμμαχικού αγώνα. Έστειλε το μήνυμα σε όλους τους λαούς της Ευρώπης που στέναζαν κάτω από την χιτλερική πότα πως η πολεμική μηχανή του Χίτλερ δεν ήταν αίτητη, ότι ο ελληνικός λαός δεν ανέχεται τη σκλαβιά, δεν αντέχει